Ομολογώ ότι 15 χρόνια που είμαι στο Συμβούλιο, πιο ντροπιαστική και εκβιαστική συζήτηση δεν έχω ακούσει. Εδώ έχουμε τους ανθρώπους που καθαρίζουν τα σχολεία των παιδιών μας, τους οποίους ξαφνικά τους θυμηθήκατε πριν τις εκλογές και γίνανε 5 ώρες και μετά τις εκλογές ξαναγίνανε 3 ώρες. Αν αυτό δεν είναι ψυχολογικός, εκλογικός ή οτιδήποτε άλλος εκβιασμός, με 3 ώρες δεν θα πάρουν ποτέ σύνταξη. Το είπε η κυρία. Θα πεθάνουν πάνω στη φουγγαρίστρα. Είσαι πολύ λίγος. Εντάξει. Και γι' αυτό είσαι λίγος και θα παραμείνεις λίγος. Κάνε προσωπικές επιθέσεις. Είσαι πολύ λίγος. Μπράβο. Μπράβο. Βρήκες εσύ ευκαιρία να έρθεις τώρα εδώ. Καλύτερα λίγος παρά εκβιαστής. Σας κρατάει όλες για να έρθει στις εκλογές να σας πει θα σας κάνω 5 ώρες. Σε μάθανε. Ο άνθρωπος κάθε πρωί κοιμάται. Σε μάθανε. Ακόμα. Το ξυπνήσατε πρωί-πρωί και το φέρατε εδώ πέρα πρώτη φορά μετά από 3 χρόνια. Πρωί-πρωί δεν σου το ξαναδεί. Κοιμάσαι τα πρωινά κάθε μέρα. Κοιμάσαι τα πρωινά κάθε μέρα. Συνέχισε. Πρωί-πρωί σήμερα μας ήρθε ο Τσιμπρός να κάνεις λαϊκισμό. Συνέχισε. Πού? Στις πλάτες και αλλού. Συνέχισε. Των ανθρώπων. Εσύ κάνεις. Εσύ τους κοροϊδεύεις.